Έλα. Έλα. Τώρα στο βίντεο βρήκα να φύγουν. Έλα, να. Έλα το καλά το παιδί. Έλα το καλά παιδί. Μπράβο. Ναι. Φάνε τα δάχτυλα. Τη δόντια. Το φιλικό ειδικά. Τι λέει. Κλάψε. Ποιος θα πιάσει πιο πολύ? Ναι, εσύ θα φας, εσύ. Φάει το χέρι μου, φάτο. Δώσ' το χέρι σου. Όχι, εσύ. Αχ, να δεις τα μικρά, να πας πλάκα. Το άσπρο και το